αν είσαι καλός άνθρωπος, κοιτάζεις καλά με τους courier, όλα πηγαίνουν ρολόι. Πριν από λίγο χτυπάει το κινητό μου και ήταν ο κύριος Θόδωρος. Αυτός που μου φέρνει τα πακέτα όταν εσείς παραγγέλνετε και δεν μπορείτε να παραλάβετε γιατί δεν θα είστε σπίτι σας, ή τις παραγγελίες που έχω κάνει εγώ για λογαριασμό μου. Μου λέει, κυρία Νικολοπούλου, σήμερα λέει θα υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Ενδεχομένως να μην καταφέρω να σας φέρω λέει, τα πακέτα. Θέλετε λέει, να βρεθούμε στον δρόμο όπως και την άλλη φορά και να τα πάρετε για να μην σας τα φέρω αύριο. Πάω λοιπόν να τον βρω. Λοιπόν, τον βρήκα τον κύριο Θόδωρο. Είναι ο αγαπημένος μου courier. Όχι, γιατί? Θα κοκκινήσω. 1, 2, 3. 1, 2. Χαμό έχετε κάνει. Η αλήθεια να λέγεται. Κύριε Θόδωρε, την καλημέρα μου από τα παιδιά. Πασεύουμε. Πολλά φιλιά. Τα λέμε. Πάω να τα βάλω στο πορπαγκάζ και σας παίρνω έναν ξεχωριστά. Γιατί το ένα κουτί θα πρέπει να το ανοίξω να το μοιράσω στα δύο.